μένα υπάρχει το λουτράκι που το χαίρονται οι λουτρακιώτες. Και ο Άγιος Εφρόσινος έχει φροντίσει γι' αυτό. Προστάτης των μαγείρων. Τα μαγειρευτά του Μιχάλη είναι εγγύηση. Εδώ θα βρεις όλα τα καλά. Και πίτες με σπιτικό φύλλο, και ντομάτες γεμιστές με μπόλικο δυόσμο, και γάβρος ριγανάτος, και βλήτα σαλάτα, και ρεβίτια στο τσουκάλι, και ό,τι τραβάει η ψυχή σου. Για το τέλος, έκπληξη το απλό γλυκάκι που φτιάχνει. Μετρημένο μπισκότο, καραμελωμένο ζαχαρούχο γάλα, από πάνω μία στρώση φλούδες παγωτού και σιρόπι σοκολάτας.